Καλησπέρα μα καλησπέρα σε όλους. Στο σημερινό βιντεάκι θα παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι, το Uno. Οπότε πάμε να δούμε. Ορίστε το όνομά μας. Και θα βάλω αυτόν. Ωραία. Πάμε να παίξουμε το Classic Mode. Πάμε. Πάμε, start. Βρες μου 3 αντιπάλους. Για να παίξουμε. Και εσείς μέχρι να μοιράσουν όλες τις κάρτες, πάτε ένα like και μην γραφεί. Γεμάτος στα κίτρινα είμαι. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε, βάλω και ένα emoji. Το συν 2 θα το παίξω στην επόμενη γύρα. Βλαμμένε. Άμα σκάσει και τα πήρε, εντάξει. Yellow, ωραίος ο Φέδων, μπράβο Φέδων. Τσούμπα. Τώρα θα προσπαθήσουν να το αλλάξουν, αλλά εγώ νίκησα. Ό,τι καλύτερο. Ρουφήξτε το γκολάκι, ρουφήξτε το γκολάκι. Tap to skip. Give me my money, guys. Yes, bro. Yes, bro. Chippy, chippy. Money, money. Έτσι, μάγκες. Money, money. Οκ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά τα επί 2? Θα παίξω ένα. Αχα, ωραία. Ωραία. Με teammate. Γιατί με... θα νικήσω λογικά. Με το φίλο μου. Skip. Παίξε φίλε. Πέτα το skip, ωραίος. Παίξε, ωραίος ο Φέδων. Super easy peasy lemon peasy. Εγώ πιστεύω, παιδιά, το έχουμε. Να νικήσουμε και πάλι. Πιστεύω ότι είναι πολύ εύκολο να νικήσουμε. Και θα καταφέρουμε να πάρουμε αρκετά χρήματα από αυτό το match. Γιατί άμα νικήσουμε, θα πάρουμε τα διπλά λεφτά από τους αντιπάλους μας. Με έκανε skip. Σκατούλες. Πέτα το συν 4. Το συν 4. Green, ωραίος. Ωραίος, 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 ωραίος. Ωραίος, ωραίος. Λοιπόν, ωραία.
Το έχουμε. Ωραία. Κοκκινάκι. Ρίξ' το συνδύο σου. Ρίξ' το φέδον. Μπράβο φέδον. Όχι, το έφαγα. Όχι. Please. Τα ρουφήξα όλα. Εντάξει, νικήσαμε. Τι? Νίκησα εγώ με το φίλο μου. Give me your money, bro μου. Yes, daddy, give me your money. Ωραίο. Ωραίο. Είχε πλάκα. Τι είναι αυτό? Φέρτα μου. Climb. Φέρτα μου. Έχω 1000 ευρώ. Και τι κάνω τώρα? Free rewards. Τι είναι αυτό? Όχι, δεν θα παίξω. Στο store. Τι είναι αυτό? Το κάνουμε φίλο μας. Κάτι free. Φέρτα μου. 50 coins. Τι κάνουμε εδώ? Okay. Items. Εντάξει. Τέλος πάντων θα παίξω άλλο ένα. Οκ, πάμε άλλο ένα classic mode. Χαλάμε 1000 ευρουλάκια άμα χάσουμε. Λογικά. Ωραία. Θα δούμε τι γίνεται τώρα. Μακάρι να νικήσω. Λοιπόν, τι παίζουμε τώρα? Εντάξει. Οκ. Still have blue card. Δεν έχεις, όχι ρε! Όχι! Βλακεία μου. Το κόλο σας μέσα, βλαμμένη. Μπορώ να φύγω από το game. Ωραίος ο Φέδων. Μπράβο Φέδων. Τσίμπα το σκυπάκι. Σκατά. Με χέσανε. Πω. Τους έχω. Σήμερα δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Πολύ περίεργο. Μία νικάω και μία χάνω ρε guys. Τσίμπα κι εσύ. Άντε. Βλαμμένη. Καλά, έχω 5 δισεκατομμύρια χαρτιά. Έχεις! Σε κάνα challenge, γριά! Πάρ' το! Το ξέρα ότι έχεις. Ρε μπαμπόγριες, θα παίξουμε οπότε εμείς. Τσίμπα το γκολάκι. Τέλος πάντων. Όσο αυτοί παίζουν και θα έρθει η σειρά μου, πάτε και εσύ ένα like. Άμα σου αρέσει το βίντεο μου. Και πάτε και ένα subscribe. Ένα subscribe αν είσαι καινούριος φυσικά.
Yes, guys. Yes, I'm still πρώτος. Please, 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 κάτι καλό. Δώσε κάτι. Μπράβο, Φεδόν. Μπράβος. Vamos, guys. Νικήσαμε. Easy peasy lemon peasy. Και ο κόλος του μυρίζει. Χαχαχα. Εντάξει, νίκησα. Μ' άφησα να νικήσω. Τσίμπα. Νίκησα. Easy win. Τσουπαπιμονιάνιο. Easy win. Τσουπαπιμονιάνιο. Yes. Πληρώστε, guys. Πληρώστε. Oh yeah. Πω. Oh yeah. Τι είναι αυτό? Collection. Collect card. Τι σκατό είναι αυτό? Μία σκατοφακελάρα. Σχέστηκα. Ναι, χέστηκα. Δεν θέλω να σε κάνω rate. Δεν θέλω να ρεϊτάρω το παιχνίδι σου. Την κόλο σου. Ένα αστέρι το. 1/4 το βάζω. Άιντε. Δεν μου έδωσε τίποτα, ρε. Φέρτα εδώ, ρε. Μου πει τι είναι αυτά, ρε. Οι κούπες. Όπα, ρε. Τι λες, ρε. Θα καώ στο Uno. Πλέον, παιδιά, θα έρχονται βίντεο Uno. Πρέπει να αφήσω και λίγο το Stumble, γιατί έχει καεί. Πάω, παίξουμε αυτό το επί 4. Όχι, θα παίξω αυτό με το επί 8. Επειδή ξέρω ότι θέλεις να χάσω τα λεφτά μου, θα παίξω αυτό το επί 8. Γι' αυτό μακάρι να νικήσω δηλαδή, γιατί άμα χάσω τα φάγαμε τα ψωμιά μας. Το classic match θα παίζω. Τσουπαπιμουνιάνιο. Έχασα. Λογικά έχασα. Please άσε με να ξεκινήσω, μπαμπού είναι. Reverse, παίξε. Τσουπαπιμουνιάνιο. What? Okay. Παραυγώ. Μην νοιάζει. Θα πετάξω από όλους από ένα αυγό, γιατί μου αρέσει. Τι skip, ρε! Απαράτα με, ρε χρειά. Αν με κάνεις και skip. Μπαμπόγρια, νίγκερμαν, χωρίς μαλλιά, Πακιστανέ. Μαύρε. Κι ας είσαι άσπρος, μαύρος είσαι. Και όποιος πει ότι δεν είσαι μαύρος, να με χέσει. Yes, κράτα το green. Σε παρακαλώ, κράτα green, να φάει ένα σφινδίο, να το γευτεί όλο το κολαράκι του έτσι. Please. Yes, μπράβο Φεδόνι. Περίεργο παιδόνι. Εσύ θα πάρεις αυγό. Και εσύ, γιατί είσαι περίεργο. Σε γουρούνι. Κι άλλο ένα rare pack. Ωραίος ο Φεδόν. Μπράβο Φεδόν. Οκ. 2 packs έχουμε πάρει. Γιατί εγώ είμαι δεύτερος. Όπα. Τι γίνεται τώρα, ρε μαγκάρ? What the...
Έλα ρε φίλε. Όχι. Δεύτερος. Τι λες ρε. Όχι, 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 σε παρακαλώ, όχι. Όχι, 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 όχι. Σκατά με ρίγανη και τον κόλο σου μέσα, βρωμιάρι. Όχι, θα χάσω τα λεφτά μου, θα χάσω τα λεφτά μου, παρακαλώ. Παρακαλώ, θα χάσω τα λεφτά μου. Εδώ παίζονται όλα μου τα λεφτά. Έχασα. Τα παράτα μας ρε. Το don't stop now, βλάκα. Εγώ πετάξω. Όπα. Κολεξιόν. Θα έχω 2 packs. Θα ανοίξω πρώτα το bronze. Okay. Πάμε και στο πράσινο. Okay. Ναι. Τι έγινε τώρα. Τι φάση. Ναι και. Κάτσε λίγο. Τι είναι αυτό. Μήπως πρέπει να γίνω λίγο περίεργος και να παίζω απλά το Classic Mode. 2v2. Θα παίξω με αυτόν. Και πάμε. Τσουπάπι μουνιάνιο. Μου έστειλε εκείνος. Μόλις τελειώσει αυτό το game θα τελειώσει και το βίντεο. Άμα χάσω βασικά σε αυτό το match θα τελειώσει και το βίντεο. Είναι 2v2 το game. Άμα χάσω σε αυτό το match θα κλείσει το βίντεο. Φαντάσου. Μακάρι όχι. Παίξ' το. Παίξ' το μπαλαντιέρ. Ρε βλάκα. Γιατί παίρνεις το χαρτί του κόλου σου μέσα. Καλά και εγώ πήρα χαρτί. Draw του. Τσουπάπι μουνιάνιο. Πού θα το βάλω αυτό ρε φίλε. Να στο εκεί πέρα. Yes! Yes! Μπράβο Φεδόν. Μπράβο, μπράβο Φεδόν. Για να δούμε, μπορείς να νικήσεις. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Σκάσε κι εσύ. What? Σκάσε, όχι. Πάρε. Γιατί πήρα λεφτά. Τι σκατά. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Όχι εντάξει, πλάκα κάνω. Θα παίξω άλλο ένα classic. Μακάρι να μην τελειώσει το βίντεο. Γιατί οι αντίπαλοι μου είναι 2 καρπούζια και μια κολοκύθια. Halloween και καλοκαίρι έχουμε μαζί ρε. Από πότε. Είδατε. Τα μπαλαντέρ μου δείτε. Ohio Final Boss. Παναγία μου. Δηλαδή πόσο goddamn παίζει να είμαι. Πριν λέω άμα χάσω τελειώνει το βίντεο. Σιγά μην τελείωνε άμα χάσω με εκείνη. Άμα νικήσω σε αυτό το match θα πρέπει να πατήσετε subscribe όσοι δεν έχετε κάνει subscribe.
Κάνε με challenge, κάνε με, θα το φας. Α, εντάξει. Λες και μ' ακούει. Πω. Νίκησα! Φέδωνας! Νίκη! Λεφτά! Δώστε μου τα money. Yeah, bro. Yeah, boy. Τι σκάτα ξεκλείδωσα τώρα. Τι είναι αυτό. Ο κόλλος. Εντάξει. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και άμα σας άρεσε, κάντε το share για να το δουν και οι φίλοι σας. Και λογικά σύντομα θα ανεβάσω και καινούριο Uno βιντεάκι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω. Καλή συνέχεια και τα λέμε.